Πονάς? Μεγάλωσα από το λαμπάγουλο, δεν βλέπεις? Άσχημο πράγμα να έχεις δόντι. Άσε μας, Ρελίνα. Άσχημο πράγμα να έχεις δόντι. Έχω τον πόνο μου, έχω και σένα. Τι ήθελες να έχω μες στο στόμα μου, γλάστρα? Να σου δώσω μια ασπιρίνη. Πήρα ασπιρίνη, και ασπιρίνη πήρα, και καλμαλίνη πήρα, και αντιπυρίνη πήρα, και παραθύνη πήρα. Όλη τη νύχτα παίρνω. Αλλά τίποτα. Άτιμο κόκαλο. Ρελίνα, 30 κοκαλάκια μας έδωσε ο Θεός. Γιατί χαλάνε? Άστα, κύριε, σωστά. Άστα να μασάμε το ψωμάκι μας. Μα πώς το έπαθες? Αέρας, παιδί μου, αέρας. Τι αέρας? Βόρειος, έχεις πάει ποτέ στην Κόρινθο? Όχι. Εγώ επήγα και φύσα με φούσκωσε. Τι τρως? Τι τρώω, παιδί μου, για να φάω πρέπει να έχω δόντια. Κι εγώ... Κούφιο είναι? Τι κούφιο, το μέγα σπήλαιον είναι. Να το μπουκώσεις με ούζο. Ναι, φέρε ούζο, φέρε ό,τι καταλαβαίνεις. Φέρε σπίρτο της εντριβής, φέρε ακουαφόρτε, φέρε την πεθερά μου. Αμάλ. Πονάς? Γιατί το λέω το αμάλ, Ρελίνα, για να ακούσεις αμανέ? Πας στο μπαρ, είναι δίπλα. Κάνω ό,τι καταλαβαίνεις. Έλα. Ούζο, στην υγειά μας. Όχι να το πιείς. Τι να το κάνω το ούζο, Ρελίνα, να το καταθέσω στην τράπεζα? Να το μπουκώσεις. Έλα, τώρα σε λίγο θα μας δεχτεί ο γιατρός και θα στο βγάλει. Κάνε υπομονή. Α, μη μου θυμίζεις τον γιατρό. Δεν θέλω γιατρό, δεν τον μπορώ τον γιατρό, σου λέω, Λίνα. Φοβάσαι? Ναι, φοβάμαι, Λίνα μου. Τον φοβάμαι τον γιατρό, δεν θέλω. Μα δεν πονάει. Δεν πονάει εσένα. Εμένα όμως που θα μου χώσει ο γιατρός ένα σιδερικό στο στόμα θα πονάει, Λίνα. Όξοβόηδη. Μα ο γιατρός που σε έφερε είναι γνωστός μου και είναι πολύ καλός. Δεν θέλω. Πολύ φίνος. Δεν θέλω. Υπομονετικός. Αφού δεν θέλω. Μα ούτε δεν καταλάβεις τίποτα. Κι αν πονέσω? Δεν θα πονέσεις. Καλά, αν πονέσω όμως το λέω. Περάστε εσείς. Έλα, πάντα σφωνάζει. Έλα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Κατάλαβα, σε μηχανουργείο μπήκαμε. Γιατρέ μου, σας έφερα από εδώ ένα φίλο μου, πονάει πολύ. Πονάω, γιατρέ μου. Καλά, θα το ειδούμε. Καθίστε, κύριε. Πού? Στην Πολυθρόνα. Σε αυτήν εκεί. Μάλιστα. Αποκλείεται, γιατρέ. Γιατί? Εδώ στην καρεκλίτσα, αν θέλετε, κάθομαι. Έλα, Κανέλο, κάνε αυτό που σου λέει ο γιατρός. Άντε και πιάζομαι να πάω και στη δουλειά μου. Γιατρέ μου, χαίρετε. Χαίρετε. Κανέλο, άμα το βγάλεις, τηλεφώνησέ μου. Τώρα τι έφυγε και μ' άφησε μόνο. Μόνο με αυτόν τον τορναδόρο. Ελάτε. Ελάτε. Καθίστε. Γιατρέ, Ορίστε. αυτό το κλαδευτήρι. Σας το δίνω αργότερα, αφήστε με. Ελάτε. Ωραία. Ανοίξτε το στόμα σας. Δεν μπορώ, γιατρέ. Μα ανοίξτε το. Αυτό είναι. Με τρέλανες, γιατρέ. Μα δεν τα άγγιξα. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Καθίστε, καθίστε, ηρεμήστε. Να πιούμε ένα κονιακάκι έτσι και να κάνετε κουράγιο. Να, αυτό θα σας στυλώσει. Πιέτε το. Ευχαριστώ. Στην υγειά σας, γιατρέ. Στην υγειά σας. Καλύτερα τώρα. Κάπως. Συνήλθατε. Ναι, λιγάκι. Τώρα ανοίξτε να κοιτάξουμε το δόντι. Όχι, μη! Δεν θα σε αφήσω να με πιάσεις, γιατρέ. Αποκλείεται. Από απόσταση, αν μπορείς να κάνεις τίποτα, έχει καλώς. Να με πλησιάσεις, αποκλείεται. Πάλι πονάς. Πάλι πονάς. Ναι. Να πιούμε άλλο ένα κονιακάκι, έτσι. Μπράβο, να πιούμε, γιατρέ. Βάλε άλλο ένα. Μα δεν μου λες, γιατρέ, σε οδοντιατρίο ήρθα ή σε μπαρ? Πιέτε το για να συνέλθετε. Γεια μας. Γεια. Πώς είσαστε? Μια χαρά. Ωραία. Τώρα ανοίξτε το στόμα. Βοήθεια! Πολυκατοικία! Κοινόχρηστα! Μα μη φωνάζετε, κύριε. Εδώ είναι ιατρείο, εδώ είναι επιστήμη. Φύγε, γιατρέ, μην με πλησιάσεις, θα σκοπανίσω καμιά μπροστά στο κεφάλι. Ωραία. Θα σας φέρω άλλο ένα δίπλο κονιάκ, έτσι και να πάρετε κουράγιο. Μπράβο. Ωραία ιδέα. Ωραία. Τι είναι αυτό? Φωνολήπτα. Μη χαζεύεις εμένα, πάρ' το μικρόφωνο από μπροστά μου. Πιέτε το κι αυτό. Βίβα μας. Γεια. Τώρα πώς είστε? Μια χαρά, γιατρέ. Ωραία, τώρα θα το βγάλουμε εύκολα. Ανοίξτε. Όχι, άσε με! Ανάθεμά σε, τσόμπε! Το πιάτε.
Το πια μάλιστα. Και τώρα πώς είστε? Μια χαρά είμαι, γιατρέ. Δηλαδή πήρατε θάρρος. Θάρρος δεν θα πει τίποτα. Εμένα που με βλέπεις, γιατρέ, μπορώ να τα βάλω τώρα με 4 μεραρχίες. Μπράβο! Μπράβο μου 100 φορές. Και όποιος τολμάει, ας έρθει να μου βγάλει το δόντι, κύριε Σουλουμπάμια.